Όπως έχει δηλώσει ο ίδιος ο Υπουργός, οι μεγαλύτερες αλλαγές προορίζονται για τη ηλικιακή εκπαίδευση. Ποιες είναι αυτές? Είναι αλήθεια ότι η κορυφή του παγόβουνου, θα λέγαμε, είναι το Λύκειο και όντως εκεί εστιάζονται οι μεγαλύτερες αλλαγές. Συγκεκριμένα, πάβει να υφίσταται πλέον με το προτινόμενο πρόγραμμα το ενιαίο Λύκειο στη μορφή και στην ονομασία που το ξέρουμε. Το νέο Λύκειο πλέον, αν εφαρμοστούν όλες αυτές οι εισηγήσεις, θα έχει ένα σύστημα επιλογής κατευθύνσεων πλέον και όχι μαθημάτων. Θα υπάρχουν συγκεκριμένα 6 διακριτές κατευθύνσεις, οι οποίες για τη Δευτέρα και την Τρίτη Λυκείου, οι οποίες κατευθύνσεις θα απορροφούν τις 16 από τις 35 ώρες του ορολογίου προγράμματος. Συγκεκριμένα κάθε κατεύθυνση θα έχει 3 σταθερά τετράωρα μαθήματα, δεδομένα δηλαδή για όλους τους μαθητές, και ακόμα ένα μάθημα που εκείνον θα έχουν την ευκαιρία οι μαθητές να το επιλέξουν μέσα από έναν κατάλογο 3-4 μαθημάτων για κάθε κατεύθυνση. Αυτή είναι η πιο βασική, η πιο ουσιαστική διαφορά, αφορά τη Δευτέρα και την Τρίτη Λυκείου. Όμως μια άλλη διαφορά μεγάλη αφορά και στην Πρώτη Λυκείου, διότι καθιερώνονται επιλογές σε μικρότερη κλίμακα και στην Πρώτη Λυκείου. Συγκεκριμένα τα παιδιά της Πρώτης Λυκείου θα έχουν να επιλέξουν μία από 4 ομάδες μαθημάτων προσανατολισμού για λίγες ώρες, μόνο για 4 ώρες. Δηλαδή θα επιλέξουν ενισχυτικά κάποια μαθήματα που θα προσφέρονται συν 2 ώρες επιπλέον προς τα μαθήματα του κοινού κορμού της Πρώτης Λυκείου. Θα είναι έτσι μια πρώτη πρόγευση των μαθημάτων κατεύθυνσης και ανάλογα με αυτά θα πορευθούν στην Δευτέρα και στην Τρίτη τάξη. Με τη δημιουργία λοιπόν των κατευθύνσεων στο Λύκειο, πλέον τα παιδιά θα ανήκουν σε συγκεκριμένα τμήματα, συμπαγή πλέον τμήματα, γιατί τις περισσότερες ώρες θα τις περνούν ως μέλη μιας τάξης, κάτι το οποίο δεν το έχει το σημερινό Λύκειο. Είναι πολλά παιδιά που ελάχιστες ώρες της εβδομάδας περνούν μαζί με τα ίδια παιδιά, με συμμαθητές τους. Άρα κάποια μαθήματα φεύγουν από το Λύκειο, από τους γενικούς κλάδους, δηλαδή δεν υπάρχει ευχέρεια να τα επιλέξουν όλα τα παιδιά αυτά τα μαθήματα, και είναι μαθήματα τα οποία πολλές φορές ήταν μαθήματα επιλογές ευκολίας για τους μαθητές, και τα μαθήματα αυτά θα συγκεντρωθούν σε κάποια συγκεκριμένα λύκεια και θα διαμορφωθούν αθλητικά λύκεια, λύκεια μουσικής και λύκεια καλών τεχνών. Ένα παιδί δηλαδή που θέλει να επιλέξει το μάθημα του αθλητισμού, της γυμναστικής, γιατί πραγματικά ενδιαφέρεται, γιατί έχει αθλητικές επιδόσεις, θα μπορεί να φοιτά στο αντίστοιχο λύκειο και να επιλέγει το μάθημα. Το ίδιο και ένα παιδί το οποίο ασχολείται με την τέχνη, είτε είναι ζωγραφική, είτε είναι το θέατρο ή άλλου είδους, οι εικαστικές τέχνες κλπ. Πολλά μαθήματα σχετικά. Θα δημιουργηθούν λοιπόν για αυτά τα παιδιά ειδικά σχολεία, εξατάξια σχολεία και για γυμνάσιο και για λύκειο, γιατί τα ταλέντα δεν τα ανακαλύπτουμε ξαφνικά στα 15 τους χρόνια, αλλά είναι πιο εύκολο να τα ανακαλύψεις και να τα καλλιεργήσεις σε πιο μικρή ηλικία. Και θα δημιουργηθούν τέτοια εξατάξια σχολεία, ένας σε κάθε επαρχία. Δηλαδή, αν όλα πάνε καλά, θα γίνουν ένας σε κάθε επαρχία αθλητικό, ένας σε κάθε επαρχία σχολείων καλών τεχνών και ένας σε κάθε επαρχία μουσικό σχολείο. Επίσης, άλλη σημαντική καινοτομία είναι ότι όλα πλέον τα εξεταζόμενα μαθήματα, όλα πλέον τα μαθήματα κατεύθυνσης θα είναι και εξεταζόμενα, κάτι που δεν ισχύει στο σημερινό Λύκειο. Δηλαδή, τα παιδιά επιλέγουν μαθήματα κατεύθυνσης, στα οποία υποτίθεται ότι επιδίδονται, και όμως δεν επιλέγουν να μην τα δώσουν εξετάσεις. Κάτι πάρα πολύ αντιφατικό. Επίσης, καθιερώνονται οι εξετάσεις τετραμήνων και όχι οι εξετάσεις ετήσιες μόνο στο τέλος της χρονιάς. Άρα, συνεπώς, οι εξετάσεις οι προαγωγικές ή απολυτήριες αποδεσμεύονται από τις εξετάσεις πρόσβασης στα πανεπιστήμια. Θα είναι διαφορετικές δηλαδή εξετάσεις πρόσβασης στα πανεπιστήμια.
Επίσης, διαμορφώνεται ένα πιο λογικό σύστημα πρόσβασης στα πανεπιστήμια, το οποίο σύστημα πρόσβασης θα συσχετίζει ακριβώς τις κατευθύνσεις του Λυκείου με τις αντίστοιχες σχολές και δεν θα αφήνει τα παιδιά ελεύθερα να εισέρχονται σε πανεπιστημιακές σχολές που δεν έχουν συνάφεια με τα μαθήματα τα οποία έχουν παρακολουθήσει στη μέση εκπαίδευση. Επίσης, μια άλλη σημαντική καινοτομία είναι η ενίσχυση της ελληνικής γλώσσας, στην οποία καταλαβαίνουμε όλοι, διαπιστώνουμε τα τελευταία χρόνια ότι υστερούν τα παιδιά, τόσο από πλευράς κατανόησης όσο και από πλευράς χρήσης της γλώσσας και στον προφορικό και στον γραπτό λόγο, γιατί προγραμματίζονται τέτοιες αλλαγές ώστε να ενισχυθεί η γλώσσα. Παράλληλα με την ελληνική γλώσσα όμως, θα ενισχυθούν και οι δύο κύριες και υποχρεωτικές ξένες γλώσσες, δηλαδή αφού η απόφαση είναι ότι θα έχουμε υποχρεωτικά τα αγγλικά και τα γαλλικά, τουλάχιστον για τη μέση εκπαίδευση, ενισχύονται περισσότερο οι γλώσσες αυτές, γιατί πλέον το παιδί θα διδάσκεται αυτές τις δύο γλώσσες και στα 6 χρόνια της φοιτησής του στο σχολείο και όχι μόνο στα 4 όπως είναι μέχρι τώρα. Άρα υπάρχουν πάρα πολλές διαφορές που αν εφαρμοστούν έχουμε βάσιμες ελπίδες ότι θα διορθωθούν πάρα πολλά από τα κακό κείμενα του εκπαιδευτικού μας συστήματος, τουλάχιστον για τη μέση εκπαίδευση όλα αυτά που αναφέραμε.